Η Αντώνια Στελίκου είναι ιωπώνος, καθηγήτρια και αθλήτρια μεγάλων αποστάσεων. Κατέχει μάστερς τίτλο στην εκπαίδευση για την περιβάλλον και την αειφορία και συνεχίζει τις σπουδές της σε διαδοκτορικό επίπεδο. Είναι επίσης brand ambassador της Under Armour και της Ice Power. Αντώνια, καλώς ήρθες στο Future Makers Podcast. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Of course. Okay. Όταν σκέφτεσαι τα παιδικά σου χρόνια, ήταν ο αθλητισμός κομμάτι της ζωής σου? Ήταν από πάντα κομμάτι της ζωής μου. Αλλά εντατικά δεν είχα ασχοληθεί έτσι αρκετά. Η αλήθεια των αθλητισμών τον ξεκίνησα στα 30 μου χρόνια. Είναι. Ναι. Όλο το αθλητισμό? Όλο, ναι. Και τι ήταν το reason να πας στο τρέξιμο, στο αθλητισμό? Η αλήθεια, είχα ξεκινήσει γυμναστήριο και θυμάμαι τον εαυτό μου έτρεχα 1 ώρα στο δρόμο μέσα στο γυμναστήριο. Μετά ήρθε το COVID, ναι, που αναγκαστήκαμε να βγούμε έξω. Επίσης είχα και ανθρώπους που με βοηθήσαν σε αυτό να βγω έξω και ξεκίνησα να τρέχω μόνη μου. Από 10 χιλιόμετρα στα 15, σε μια φάση στα 18, μετά έκανα μόνη μου 20, μέχρι που με είδαν ότι μπορούσα να εξελιχθώ στο άθλημα και με ανέλαβε προπονητής, ναι. Έχεις καθόλου να κινείσαι, να γυμνάζεσαι ή δεν ξέρω, έπαιξες ποδόσφαιρο, μπάσκετμπολ, κάτι? Όσο και αν είναι περίεργο, η οικογένεια μου δεν είχε καθόλου επαφή με τον αθλητισμό. Τίποτα. Όχι. Απλά έτυχε να ήμουν τυχερή, να έχω σωστούς ανθρώπους δίπλα μου, ιδιαίτερα τον Γιάννη τον Αρέστη, τον ευχαριστώ, που ήταν δίπλα μου, ανακάλυψε, ας πούμε, το ταλέντο, να το πω, και με προώθησε να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα. Okay. Πώς είναι η προπόνηση σου αυτή την περίοδο, σε καμιά κανονική εβδομάδα? Εντάξει, τώρα το καλοκαίρι, επειδή είναι περίοδος έτσι που δεν ξεκούρασεις για μένα, γιατί δεν έχω βάλει κάποιο στόχο, είναι, να το πω, λίγο πιο χαλαρά. Σε περίοδους όμως προετοιμασίας αγώνα, εντάξει, είναι 7/7 ή σίγουρα 6/7. Κάποιες μέρες στα χαλαρά μας, κάποιες μέρες στα interval μας, κάποιες μέρες στα long μας και το γυμναστήριο. Όσο μπορέσουμε να χωρέσουμε, γιατί έχουμε και μια απαιτητικές μέρες, δουλειάς, ναι. Και πόσες φορές πάεις γυμναστήριο, πόσες φορές κάνεις το interval? Δυνάμωση. 2 φορές την εβδομάδα προσπαθώ. Είναι μόνο για τα πόδια ή πόδια και... Κάνω από όλα, ναι. Επειδή πάω 2 φορές, προσπαθώ να τα συνδυάσω όλα, οπότε να κάνω μια full body, να το πω. Αλλά τώρα που έτσι έριξα λίγο ρυθμούς, μπορεί να πάω περισσότερες για να προσπαθήσω να δυναμώσω τον κορμό μου, να δυναμώσω πόδια, για να είμαι πιο δυνατή μετά που θα ξεκινήσω εντατικά τις προπονήσεις μου. Okay, πότε έχεις ένα μαραθώνιο στο πρόγραμμα σου? Πώς είναι το πρόγραμμα σου? Πόσα χιλιόμετρα κάνεις την εβδομάδα? Πόσα intervals? Πόσο είναι το long run σου? Στο μαραθώνιο. Έχει 2 χρόνια που συμμετείχα σε μαραθώνιο. Νομίζω αν δεν κάνω λάθος, το 23-24. Ναι, όταν πήγα στη μαραθώνιο στην Αθήνα, ναι. Εντάξει, ήταν, μπορώ να πω, δύσκολη προετοιμασία, γιατί
γιατί κάνεις προετοιμασία όλο τον καλοκαίρι. Το καλοκαίρι της Κύπρου, ναι, είμαστε σε τι βαθμούς. Οπότε είναι λίγο επίπονο να ξεκινάς προετοιμασία το καλοκαίρι για να είσαι έτοιμος τον Νοέμβριο στην Αθήνα. Περίπου τα χιλιόμετρα μπορώ να πω ήταν στα 110 με 120, αλλά αυτό είναι ανάλογα, δηλαδή όταν κοντεύεις στον αγώνα να κόβεις χιλιόμετρα, είναι ανάλογα, ναι, κάνεις την ανάλογη διατροφή, ναι. Αλλά ήταν, και όσον αφορά τα intervals, νομίζω 2 φορές intervals, έναν long που μέσα στο long μπορεί να είχε κομμάτια, είναι ανάλογα με το τι θα σου βάλει ο κάθε προπονητής. Οκ. Ξεκίνησες το τρέξιμο στο COVID το 2020. 19 με 20, δεν κάνω λάθος. Ναι. Ο πρώτος μου αγώνας ήταν ο αυτισμός στην Αγία Νάπα. Τότε που είχαν δεκάρι, ήταν 5 και 10 μόνο. Όταν δηλώσαμε συμμετοχή στα 10, είχα βγει πρώτη εκεί. Και ήταν η πρώτη σου? Ναι, ήταν ο πρώτος μου αγώνας, το είχα κάνει 40 λεπτά πρώτη. Ήταν εκεί, όπως σου είπα, ο Γιάννης ο Αρέσης, ο οποίος με στήριζε και με στηρίζει ακόμα μέχρι σήμερα. Ήταν επίσης ένας άλλος προπονητής, ο οποίος μόλις με είδε, με πλησίασε και ξεκίνησε όλο αυτό μέχρι σήμερα. Η εξέλιξη στο τρέξιμο και σε όλα τα άλλα που είμαι ευγνώμων που έχουν συμβεί. Έκανες το 10 χιλιόμετρα και το επόμενο ήταν το πιο... Το επόμενο... Δεν είμαι σίγουρη, επειδή έχουν περάσει χρόνια. Είχα πάει και στο Ράτισον, στην Λάρνακα, πήγα και στο Μαραθώνιο, πήγα στους Παγκύπριους, είχα πάει στο Run Under the Moon. Πάρα πολλούς, ναι, απλά δεν τους θυμούμαι με τη σειρά, αλλά ο Μαραθώνιος στην Αθήνα ήταν από τους πρώτους μου αγώνες που είχα ξεκινήσει να κάνω. Ναι. Πώς ήταν το Μαραθώνιο της Αθήνας? Ο Μαραθώνιος της Αθήνας όντως είναι κάτι, κατά τη διάρκεια του αγώνα, κάτι συγκινητικό όντως, δηλαδή και ο κόσμος εκεί που σε θαρρύνει όταν είσαι κουρασμένος, είναι κάτι ανατριχιαστικό πραγματικά, και πόσο μάλλον που τερματίζεις εκεί στο Καλιμάρμαρο. Όσον αφορά την προετοιμασία του μαραθώνιου, πώς ήταν? Η προετοιμασία ήταν δύσκολη. Δεν μας ευνοεί ο καιρός εδώ στην Κύπρο να κάνουμε προετοιμασία το καλοκαίρι. Ναι, γιατί το μαραθώνιο είναι του Νοέμβρη. Είναι μέσα στο Νοέμβριο. Ναι, πριν το Ράτισον. Είναι μια εβδομάδα. Ναι. Εντάξει, δύσκολο να κάνεις 30, να κάνεις intervals μέσα, να ξυπνάς από το πρωί, να έχεις να πάεις δουλειά, να κοιμάσαι αργά, γιατί εντάξει, εγώ είχα εκτός από τις δουλειές μου σχολανά, μετά έπρεπε να διαβάσω για τα διδακτορικά μου, να προετοιμάσω για τις δουλειές μου. Δηλαδή μπορεί να ήμουν και είμαι τόσα χρόνια με 5 ώρες ύπνο να τα κάνω όλα κάθε μέρα. Πώς έχεις balance με την δουλειά σου, το διάβασμα σου και το τρέξιμο? Ένεχο. Κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις. Ναι. Αυτό είναι. Αλλά επειδή νιώθω ότι συνήθισα σε το κύκλο της ζωής εδώ από το 6 χρόνια σχεδόν αυτά. Ναι. Προσπαθώ. Αλλά σίγουρα ο ελεύθερος μου χρόνος είναι μειωμένος. Ενέχω. Για ανέχω θα είμαι κουρασμένη πάνω στο κρεβάτι. Στην αρχή είχα αντιδράσεις του είσαι μεγάλη. Ναι, 30 χρονών. Ξεκίνησα 30 χρονών. Τώρα είμαι 37. Τώρα είμαι.
είχαν άλλα πρότυπα, οι γονείς έχουν άλλα πρότυπα διαφορετικά. Τώρα που είδαν την πορεία, όποια και να είναι, εντάξει, το ότι εγώ προσπαθώ, ότι με γεμίζει, ότι το αγαπώ, ναι, με στηρίζουν, είναι περήφανοι, ναι. Πήγαν μαζί σου στο μαραθώνιο της Αθήνας? Στο μαραθώνιο όχι, αλλά τύχε να έρθω στη Λάρνακα με το που τρέχω. Ναι. Καλό. Ναι. Πώς... ξεκίνησες το τρέξιμο, αλλά τώρα είσαι brand ambassador για το Under Armour και το Ice Power, ναι? Και έχεις κάτι άλλο? Ασχολήθηκα με διαφημίσεις, ασχολούμαι μάλλον με διαφημίσεις ακόμα, όπως τα Arla, τα προϊόντα, τα Zuki, Ice Power, συνεργάστηκα με τη Holland & Barrel ένα διάστημα. Τα Adventure, τα γιαγιά. Ναι. Τι άλλο? Έτυχε να έχω συνεργασία, ας πούμε, για εκτός αθλήματος, για να... Και πώς ξεκίνησες να κάνεις αυτά τα διαφήμισεις, τα brand ambassador δουλειά? Με πλησιάσαν, ναι. Από το Instagram προφανώς. Ξεκινήσα με την Ice Power που με πλησίασε. Μετά μάλλον με είδαν λογικά στο Instagram ή νομίζω και από τον μαραθώνιο που είχα πάει, ίσως εκεί και στο Half πήγαινα στην Αθήνα. Είχε χρονιά που ήμουν και μέσα στις 10 πρώτες. Γενικά τις κοπέλες και πρώτη Κύπρια, οπότε μπορεί από εκεί να με ψάξαν, να με βρήκα. Και μετά η μια συνεργασία φέρνει την άλλη. Και τώρα δουλεύεις και στο college και είσαι brand ambassador. Πώς κάνεις το balance? Γιατί και πρέπει να κάνεις και το τρέξιμο σου, γιατί είναι μισό την δουλειά σου είναι να τρέξεις και να... Ναι. Να σου πω πως είναι μια μέρα για μένα. Ναι. Θα ξυπνήσω από τις 6. Θα είμαι στους δρόμους ή στο γήπεδο, ανάλογα να κάνω τις προπονήσεις μου. 6 στο καλοκαίρι, γιατί 6 είναι ζεστό. Είναι ζεστό ακόμα, ναι. Οπότε τελειώνω την προπόνηση μου βιαστικά σπίτι, να φάω κάτι, να αλλάξω, να κάνω μπάνιο, να βρεθώ στο σχολείο. Από το σχολείο να σχολάσω, να πάω σπίτι, να φάω μισή ώρα, να βρεθώ στο κολέγιο ή στο πανεπιστήμιο να κάνω το μάθημα. Να τελειώσω τη δουλειά εκεί, να πάω σε μια άλλη δουλειά που είμαι υπεύθυνη, να ελέγξω κάτι άλλους καθηγητές. Αν βρω χρόνο να προσαρμόσω το γυμναστήριο, και τις διαφημίσεις θα γίνουν το Σαββατοκυριακό που θα είμαι πιο free ή κάποιον απόγευμα που δεν θα πάω, ας πούμε, στο κολέγιο ή στο πανεπιστήμιο να δουλέψω. Ναι. Και πότε πας να κοιμάς? Πότε θα πας πότε τελειώνει την μέρα σου? Πώς τελειώνει η μέρα μου? Ναι. Τι ώρα τελειώνει? Ναι. Το χειμώνα μέχρι τις 8.30-9 σίγουρα θα είμαι σπίτι. Και το καλοκαίρι? Το καλοκαίρι ευνοούμε λιγάκι, διότι κλείνουν τα σχολεία. Ναι. Οπότε εκεί έχω λίγο πιο ελεύθερο χρόνο να κάνω κάποια άλλα πράγματα που θέλω. Ήθελα να ρωτήσω, νιώθεις ότι οι γυναίκες στην Κύπρο μπορούν να τρέξουν οποιαδήποτε ώρα της μέρας, ακόμα και στο σκοτάδι, χωρίς να φοβούνται? Ναι. Αυτό είναι που με προβληματίζει πλέον. Παλιά βγαίνα έξω και δεν φοβούμουν να τρέξω. Ήταν το πρωί ή τη νύχτα? Ή τη νύχτα. Τώρα δυστυχώς
πολλοί παράγοντες που με φοβίζουν. Πρώτα, δεν έχουμε, αρχικά δεν έχουμε γήπεδο τη νύχτα, οπότε πρέπει να είσαι έξω στο δρόμο. Δεν σε βλέπουν, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να σε τσιλήσει το αυτοκίνητο. Δηλαδή αντιμετωπίζουμε το πρωί που οι οδηγοί μας βρίζουν να μας τσιλήσουν και δεν είμαστε μέσα στο δρόμο. Προσπαθούμε να είμαστε στην άκρη, να κάνουμε και εμείς την προπόνηση μας σαν αθλητές. Επίσης, έχει πάρα πολύ κόσμο ο οποίος ενοχλά. Δηλαδή τη νύχτα όταν δουν μια κοπέλα μόνη της, να σε πειράξουν, έτυχε μου, οπότε είναι φοβήθηκα και δεν βγαίνω ποτέ ξανά μόνη μου, ούτε καν για περπάτημα, ούτε καν τίποτα. Είναι επικίνδυνα πλέον. Ναι. Τι πρέπει να αλλάξεις για τις γυναίκες να νιώθουν ότι έχουν την ασφάλεια? Προφανώς πιστεύω πρέπει να γίνει ένα γήπεδο κλειστό. Ναι. Στην Λάρνακα ή στο... Γενικά, ναι, όλες οι πόλεις έχουν κοπέλες που τρέχουν. Ναι, να γίνει ένα γήπεδο κλειστό που να ξέρουν, είμαι security τουλάχιστον, για να μπορεί να έχει πρόσβαση οποιοσδήποτε θέλει να τρέξει, να πηγαίνεις με ασφάλεια να κάνεις την προπόνησή σου, γιατί όντως τυχαίνει να είσαι busy όλη την ημέρα, αν θες να πας να κάνεις τη νύχτα την προπόνησή σου, αλλά δύσκολο. Ναι, μόνο έχουμε το γυμναστήριο, αλλά το γυμναστήριο και το γυμναστήριο κλείνει 8-9. Εντάξει, το γυμναστήριο, αλλά αν θες να τρέξεις να κάνεις intervals ή long, ας πούμε, δεν μπορείς. Ναι. Έχεις κάποιο προσωπικό μότο ή μια φράση που σου δίνει δύναμη, ειδικά στις δύσκολες προπονήσεις ή στην αγώνα? Στον αγώνα. Εντάξει, πάντα σκέφτομαι στις δύσκολες φάσεις ότι είσαι δυνατή, μπορείς να αντεπεξέλθεις. Που τη στιγμή, έχω στο μυαλό μου ότι που τη στιγμή που αντιμετώπισα 2 σοβαρούς τραυματισμούς, με πίστη, θεωρώ ότι μπορώ ο κάθε ένας μας, αν έχει πίστη στον εαυτό του, μπορεί να πετύχει τα πάντα. Ναι, είχες κάτι τον άλλο χρόνο? Προηγούμενο. Ναι, πέρσι ακριβώς, πριν 1 χρόνο ακριβώς. Βασικά είχα 2 σοβαρούς τραυματισμούς. Ο πρώτος ήταν το 2021, νομίζω. Είχα σπάσει το μηνίσκο και χειρουργήθηκα. Πώς έσπασες? Με τα χιλιόμετρα, επειδή όπως σου είπα είμαστε πάνω στα πεζοδρόμια, πάνω κάτω έσπασε, οπότε είχα πάλι αποχή, μεγάλη αποχή, γιατί είχα χειρουργηθεί κλπ. Και πέρσι στον αγώνα του αυτισμού, καθώς έτρεχα, έπαθα κάταγμα κοπόσεως, stress fracture. Ναι. Έσπασε το πόδι, εγώ επονούσα, συνέχισα. Of course. Συνέχισα, τερμάτισα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω πώς το έκανα. Οπότε κάθε φορά που είναι δύσκολη για μένα, λέω έτρεξες περίπου 8 χιλιόμετρα με σπασμένο πόδι. Οπότε αν είσαι δυνατή και ο καθένας μας είναι δυνατός να κάνει τα πάντα. Ναι. Είχες αγώνα που δεν το τέλειωσες? Όχι. Ναι. Πως έσπασα? Έσπασε, συνέχισα, δεν ξέρω. Πραγματικά εκείνη την ώρα, παρόλο που ένιωθα αφάνταστον πόνο, πραγματικά ότι σπάζουν κόκαλα, έτρεχα, στραβοπατούσα, έπαιζε ο ρυθμός μου, εφώναζα αου πονώ. Ξέρω γιατί συνέχισα, δεν ξέρω, δηλαδή μπορούσα να κάνω και χειρότερη ζημιά, αλλά δόξα σε Θεός ήταν... Πόσα χιλιόμετρα ήταν? Ο αγώνας μου ήταν half, 21, στο 13ο ένιωσα έτσι την μπαμ. Άρα 8 χιλιόμετρα σχεδόν με σπασμένο πόδι. Και πώς ήταν το καιρό, πότε έχεις και τα δύο?
Ναι, ήταν δύσκολο η ανάρρωση. Ναι. Εντάξει, στην αρχή να σου πω για το τελευταίο. Ναι. Στην αρχή νιώθεις απογοήτευση ότι θα ξανατρέξεις. Ναι. Ότι γιατί να το πάθω? Για να το πάθω σημαίνει ότι κάτι έχω, ας πούμε. Ένιωθα ότι κάτι έχω σοβαρό, ότι ένιωθα ότι θα ξαναφτάσω στα ίδια επίπεδα τα οποία ήμουν. Ήταν μεγάλη αλλαγή, γιατί εκεί που ήμουν δραστήρια σε όλα, και στα επαγγελματικά και στο άθλημά μου, να τρέχω κάθε μέρα να κάνω προπόνηση, έπρεπε να είμαι 24 ώρες 24 πάνω σε έναν καναπέ. Οπότε η ψυχολογία στην αρχή δεν ήταν καλή. Ναι, ήταν χάγια. Εντάξει, μετά συνειδητοποίησα ότι τούτη είναι η κατάσταση, πρέπει να έχω υπομονή να περάσει. Εν είχα άλλη επιλογή. Εντάξει. Και πόσες μήνες. Άρχισα να τρέχω σιγά σιγά στους 3 μήνες, αλλά το να τρέχω τι ήταν, έτσι ένα λεπτό, και στρεπερπάτημα, ένα λεπτό, το ένα λεπτό σαν να περπατώ, ας πούμε. Εντάξει, το κορμί δεν ξεχνά, αλλά θέλει υπομονή για να επανέλθεις πίσω. Δεν θα μπει και να έχεις καλές αναπνοές. Φόβον επίσης. Όταν ξεκινήσα να τρέχω, πήγα να κάνω προπόνηση και λέω, δεν μπορώ, εφοβούμαι, να σπάσει ξανά το πόδι. Και μπορεί να σταμάτω, να ήθελα να κλαίω, ας πούμε. Ήταν δύσκολο, ναι. Πόσο μάλλον ο πρώτος αγώνας που έκανα μετά. Πόσες μήνες στην αγώνα? Ο πρώτος μου αγώνας που έκανα μετά το σπάσιμο ήταν στη Λάρνακα το Γενάρη. Το Grand Prix. Ναι, νομίζω ήταν στο Δεκάρι. Ήταν το Ράτισο. Όχι, το Ράτισο ήταν μακριά. Έναν από τα δύο θυμούμαι, ήταν νομίζω, ήταν μες στο Γενάρη. Ναι, ήταν στο Γενάρη. Γράφτηκα να κάνω τα 10 χιλιόμετρα. Και πώς πήγε? Μπορώ να σου πω ότι 2 εβδομάδες πριν ήμουν πολλά χωμένη, και εφόμουν πάρα πολλά, αλλά θα τονίσω ξανά και ξανά ότι ήταν δίπλα μου ο Γιάννης ο Αρέστη, που είναι μαζί μου στη Λάρνακα. Έτρεξε δίπλα μου τα 10 χιλιόμετρα, δεν αγωνίστηκε ο ίδιος για να είναι δίπλα μου, γιατί έξερε πόσο ήμουν ψυχολογικά έτσι down, φοβισμένη, δηλαδή, και ήταν δίπλα μου. Ήρθαμε τρίτη, πιάσα την τρίτη θέση με πολλά καλό χρόνο. Ήμουν πάνω στα επίπεδα μου πριν τραυματιστώ, τούτον ήταν επιτυχία. Και ήταν μαζί μου όλη τη διάρκεια του αγώνα, και θα ξεχάσω που το έλεγα, δεν μπορώ, τρέμω να σταματήσω. Λέω, μπορείς. Σκέφτομαι πόσο δυνατή είσαι, τρέξεις με σπασμένο πόδι, γίνεται να μην μπορείς τώρα. Και τα δίπλα μου και σε εκείνον τον αγώνα και στον επόμενο, μέχρι να νιώσω εγώ confidence με τον εαυτό μου, ότι θα ξαπάθω το ίδιο, ότι μπορώ. Και τώρα έχεις το φόβο? Σίγουρα έχω το. Πέρασε ένας χρόνος, αλλά έχω το. Δηλαδή το παραμικρό μπορεί να πονήσω Παναγιά μου, να σπάσει πάλι. Ναι, ό,τι και να βάθεις φοβάσαι. Γιατί το τρέξιμο είναι ένα άθλημα το οποίο καταπονείς όλο σου το σώμα. Είσαι συνέχεια με κόπωση, τραυματισμούς. Ναι. Και ποιο είναι το επόμενο σου αγώνα? Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Η αλήθεια, ακόμα με τον προπονητή μου δεν έβαλαμε κάποιο στόχο, αλλά σίγουρα έτσι τον Νοέμβριο που να είναι στη Λάρνακα, το Ράτισον, κάπου, εκεί, να αγωνιστώ.
να πας σε ένα εξωτερικό ή... Θέλω να πάω και στο εξωτερικό. Εντάξει, πριν ένα μήνα πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, ναι, και τρέξαμε εκεί. Εγώ τρέξα δεκάρι, ήρθα τρίτη εκεί. Εντάξει, είναι ωραία και το εξωτερικό. Ναι. Τι είναι τη διάφορα από την Κύπρο και την Ελλάδα για τις αγώνες στο εξωτερικό? Ναι. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχουμε χαμηλό επίπεδο οργάνωσης και εδώ στην Κύπρο οργανώνουν έτσι πάρα πολλά καλούς αγώνες. Απλά ίσως εξωτερικό να προτιμείται από τους περισσότερους αθλητές, γενικά γιατί υπάρχει και περισσότερος κόσμος, υπάρχει και κόσμος στους δρόμους που σε ενθαρρύνει, ή μπορεί να βλέπεις κάποιους δρόμους ή τοπία τα οποία να σου δίνουν έτσι παραπάνω boost να τρέξεις. Εν τρέχεις μόνος σου, ας πούμε, σε έναν χωράφι, όπως σε βάλουν να κάνεις ένα μαραθώνιο στην Κύπρο και πέφτει η ψυχολογία σου και βαριέσαι. Ναι. Και δεις το ίδιο δρόμο που πας στην δουλειά το πρωί και πετάει. Ναι, νομίζω ότι τούτο είναι το... Και επίσης νομίζω ότι έχει και πιο καλούς δρόμους να τρέξει. Δηλαδή της Αθήνας εννοείται είναι flat για να μπορείς να κάνεις πολλά καλό χρόνο. Υπάρχουν όμως στο εξωτερικό flat ο δρόμος που σου βοηθά να κάνεις και personal best. Οπότε αν προτιμάτε από τους περισσότερους αθλήτες να πάνε στο εξωτερικό. Πώς έχει αλλάξει το τρέξιμο τον τρόπο που βλέπεις την ζωή σου? Η αλήθεια την έχει αλλάξει πάρα πολύ. Ναι. Το τρέξιμο με έχει κάνει πιο πειθαρχημένη, θεωρώ πιο δυνατή γυναίκα. Ναι. Τι εννοείς πιο δυνατή γυναίκα? Νιώθω ότι μου δίνει δύναμη, αυτοπεποίθηση, ότι μπορώ να καταφέρω και ότι και εμείς οι γυναίκες μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Ναι. Νομίζω στην Κύπρο δεν έχουμε πολλές γυναίκες που τρέχουν. Γιατί νομίζεις? Νομίζω ξεκίνησε. Ναι, ξεκίνησαν αρκετός κόσμος να ασχολείται με το τρέξιμο. Μπορεί όχι στα επίπεδα τα αγωνιστικά, αλλά νομίζω οι περισσότεροι το έχουν εντάξει στην καθημερινότητά τους, ο καθένας για το δικό του λόγο. Ναι. Βλέπεις τον εαυτό σου ως πρότυπο ή μεντόρα για νεαρά κορίτσια που θέλουν να τρέξουν, και τι μήνυμα θα ήθελες να τους δώσεις? Πρέπει να μας το πουν οι ίδιες. Βασικά το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι να μην τα παρατούν ποτέ στη ζωή τους, είτε αυτό είναι το τρέξιμο, είτε κάτι άλλο που τους γεμίζει, που τους κάνει να νιώθουν αυτοπεποίθηση και χαρούμενους. Ναι, πολύ όμορφο το μήνυμα σου. Ευχαριστώ.